Δεν είναι για σένα αυτά, καλύτερα άστα για τα αγόρια. Δεν είναι για σένα αυτά, ένα καλό παιδί βρες πρώτα. Είναι καλή νοικοκυρά, έλα μωρέ και εσύ ξεκόλα. Αυτά είναι πράγματα βαριά και δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Δεν είναι για σένα αυτά, πειθαρχία είχε πάντα. Κάτι ξέραν οι παλιοί που κάνουν Θεό τον άντρα. Δεν είναι για σένα αυτά, είσαι και χρόνο για καριέρα. Βάλε πρώτα τα παιδιά και βασίσου τον πατέρα. Κάτσε στρώσει τη δουλειά, ρίξε το φταίξιμο στη φύση. Που σου έδωσε φτερά, μας τα κόψανε πριν δύσει. Δεν είναι για σένα αυτά, ξέρεις όμως πως θα τάχες. Αν δεν φόραγες ποδιά και ήσουν δεύτερη στις μάχες. Έτσι κι αλλιώς δεν είσαι φτιαγμένη για καριέρα. Δεν σ' αφήνει η φύση σου. Είσαι η Εύα, όχι ο Αδάμ. Έχω βαρεθεί να είμαι μόνη μου. Μάλλον με θεωρούν περίεργη. Ντρέπομαι λίγο. Ή μάλλον αρκετά. Όμως θα μπορούσαν και αυτές να μου μιλήσουν. Δεν έχω μάθει να είμαι κοινωνική. Από μικρή δεν ήξερα πώς να κάνω φίλους. Πάντα ήμουν στο περιθώριο. Πάντα με έκανα να νιώθω διαφορετική. Ίσως πρέπει να αλλάξω. Μήπως πρέπει να τους μοιάσω. Μπορεί να φταίνε τα μαλλιά μου. Το πισιμό μου. Το σώμα μου. Το ιδανικό κορίτσι είναι θηλυκό σωστό. Ρίχνει τα μακριά, λαμπερά, ξανθά μαλλιά της και κάνει όλα τα κεφάλια να γυρίζουν. Είναι λεπτή, όχι ξερακιανή, αλλά ούτε και βαριά, αν καταλαβαίνετε τι λέω. Έχει τα απαραίτητα προσόντα, βρε παιδί μου. Το σωστό κορίτσι έχει ένα υπέροχο χαμόγελο και ένα στόμα που στάζει μέλι. Κάθεται σεμνά, θηλυκά και φοράει κολακευτικά ρούχα. Τα πόδια της είναι λεία και δεν υπάρχει ούτε μία παραπανήσια τρίχα πάνω της. Αυτή είναι η γυναίκα. Τι διαφορετικότητα και ιδίες. Αυτή είναι η γυναίκα που παντρεύεσαι. Αυτήν θέλεις να φέρεις σπίτι ο γιώκας σου. Όχι, δεν είμαι καλή στο σχολείο. Δεν έχω καλούς βαθμούς. Δεν είναι για μένα. Γιατί είναι κακό αυτό? Προτιμώ να βρίσκομαι στη σκηνή, να παίζω με τη μουσική. Να λύνω με τα βήματά μου κόμπους και να μετράω μία-μία τις κινήσεις. Όταν νιώθω τον πάσο στο πάτωμα, στο μυαλό μου γράφω ιστορίες και διαλέγω ποια να έχω πρώτα. Και ταιριάζει. Κλείνω τα μάτια, αλλάζω τοπίο και είμαι μόνη. Περιφέρομαι στην ατμόσφαιρα. Γίνομαι άλλη.
Γιατί πρέπει να ντρέπουμε. Εσύ μπορείς να ζωγραφίσεις, να παίξεις πιάνο, να δημιουργήσεις, να τραγουδήσεις, να χορέψεις. Μου λες ότι δεν έχω μέλλον, δεν με παίρνεις τα σοβαρά, πως δεν είναι κανονική δουλειά και πως όσο και να προσπαθήσω, δεν θα πετύχω. Αλλά πού το ξέρεις, πως είσαι τόσο σίγουρο. Γιατί μου απαγορεύεις να είμαι χαρούμενη. Δεν με αφήνεις να φάω. Να γυμναστώ. Να μεγαλώσω. Να μάθω. Τα μαλλιά μου μακριά. Τα νύχια μου βαμμένα. Τα χείλη μου μεγάλα. Γιατί όμως. Γιατί να μεταμφιέζομαι. Γιατί να μην εκφράζομαι όπως εγώ θέλω. Γιατί να μην είμαι ο εαυτός μου, για τη δική σου ευχαρίστηση, για τη δική σου αισθητική. Για τα δικά σου μάτια.